Κάποια στιγμή όλοι νιώθουμε πως η ζωή είναι εναντίον μας, πως ό,τι κι αν κάνουμε, κάτι αόρατο μας κρατά πίσω. Μοιάζει σαν το σύμπαν να μας δοκιμάζει, σαν να υπάρχει μια αδικία που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Αλλά αν κοιτάξουμε λίγο πιο βαθιά, θα δούμε ότι αυτό που βιώνουμε δεν είναι η πραγματικότητα του τώρα, είναι η ανάμνηση ενός παλιού πόνου, ενός παιδιού που κάποτε ένιωσε αβοήθητο, μόνο και εγκαταλελειμμένο. Και εκείνο το παιδί ακόμα ψιθυρίζει μέσα μας κάθε φορά που κάτι μας πληγώνει. Ο Γκαμπόρ Ματέ, γιατρός και ψυχοθεραπευτής, λέει πως οι περισσότερες από τις αντιδράσεις μας σήμερα δεν είναι δικές μας. Είναι απόϊχοι τραυμάτων που δεν υπόθηκαν ποτέ. Κάθε φορά που νιώθεις θυμό, φόβο ή απόρριψη, δεν αντιδρά ο ενήλικος εαυτός σου, αλλά εκείνο το μικρό παιδί που προσπαθεί ακόμα να επιβιώσει. Κι όμως, μέσα σε αυτή την αναγνώριση κρύβεται και η αρχή της θεραπείας. Γιατί αν μπορέσεις να δεις τον πόνο σου, όχι ως εχθρό, αλλά ως μήνυμα, τότε κάθε πληγή γίνεται δάσκαλος. Κάθε trigger, μια ευκαιρία να θυμηθείς ποιος ήσουν, πριν μάθεις να προστατεύεσαι. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για εκείνη τη φωνή μέσα σου, τη φωνή που σε κρίνει, που σε μικραίνει, αλλά που κάποτε απλώς προσπαθούσε να σε κρατήσει ασφαλή. Αν βρίσκεις τη θεματολογία των βίντεο μου ενδιαφέρουσα, μπορείς να πατήσεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί ίσως αναγνωρίσεις τη στιγμή που ο πόνος σταματά να σε πονά και αρχίζει να σου μιλά. Κάθε φορά που λες «η ζωή είναι εναντίον μου», δεν μιλάς εσύ. Μιλά ένα κομμάτι σου που κάποτε πίστεψε ότι δεν έχει καμία δύναμη. Η αίσθηση του θύματος δεν γεννιέται στο παρόν, ριζώνει στην παιδική ηλικία, τότε που ήσουν αληθινά αβοήθητος. Όταν ένα παιδί πονά και κανείς δεν το βλέπει, δεν μπορεί να πει «αυτό που μου συμβαίνει είναι άδικο». Λέει «κάτι δεν πάει καλά με μένα». Και αυτό το ψέμα γίνεται ο πυρήνας του εαυτού του. Αργότερα μεγαλώνουμε. Μαζί μας μεγαλώνει και εκείνο το αόρατο παιδί που κουβαλάμε μέσα μας. Δεν έχει ηλικία, δεν έχει χρόνο, μόνο ανάγκη. Ανάγκη να το ακούσεις, να το δεις, να του πεις πως δεν φταίει. Όμως αντί να το αγκαλιάσουμε, συνήθως το κρίνουμε. Το αποκαλούμε αδύναμο, δραματικό, τοξικό. Μα στην πραγματικότητα είναι εκείνο το παιδί που ζητάει ακόμη μία αγκαλιά που δεν ήρθε ποτέ. Ο Γκαμπόρ Ματέ λέει πως αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως παρόν πόνο είναι απλώς μία ανάμνηση του παρελθόντος που δεν έχει βρει λύτρωση. Κάθε φορά που νιώθεις εγκατάλειψη, απόρριψη, αδικία, δεν είναι η ζωή που σε πληγώνει, είναι η μνήμη που ξυπνά. Και όσο αρνείσαι να τη δεις, τόσο θα επιστρέφει μεταμφιεσμένη σε πρόσωπα, καταστάσεις και σχέσεις. Η απελευθέρωση δεν ξεκινά όταν ξεπεράσεις το παρελθόν σου, αλλά όταν καθίσεις δίπλα του, όταν ρωτήσεις εκείνο το παιδί «τι χρειάζεσαι, γιατί δεν είσαι το θύμα, είσαι ο ενήλικας που μπορεί για πρώτη φορά να γίνει ο γονιός που δεν είχες». Και κάπου εκεί αρχίζει η αληθινή θεραπεία. Όμως πριν θεραπεύσουμε πρέπει να μάθουμε να ακούμε και για να ακούσουμε πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τι πραγματικά σημαίνει trigger, γιατί κάθε πυροδότηση δεν είναι επίθεση, είναι πρόσκληση. Η λέξη trigger κυριολεκτικά σημαίνει σκανδάλι, κάτι μικρό, σχεδόν ασήμαντο που όμως πυροδοτεί μια μεγάλη έκρηξη μέσα σου. Ένα βλέμμα, μια φράση, μια διαφορία και εκεί που όλα ήταν ήσυχα, ξαφνικά, θυμός, λύπη, φόβος. Όμως όπως λέει ο Γκαμπόρ Ματέ, το trigger δεν είναι το πρόβλημα. Η σκανδάλη από μόνη της δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν το όπλο είναι άδειο. Το πραγματικό ερώτημα είναι ποια εκρηκτική ύλη κουβαλάς μέσα σου που περιμένει να ανάψει. Όταν κάποιος σε απορρίπτει δεν είναι η πράξη του που σε πονά, είναι η μνήμη της πρώτης φοράς που ένιωσες ανεπαρκής. Όταν κάποιος σε αγνοεί δεν είναι το τώρα που πονά, είναι το τότε που σε έμαθε πως για να αγαπηθείς πρέπει να αποδείξεις την αξία σου. Κάθε trigger είναι ένα μήνυμα από το υποσυνείδητο. Υπάρχει κάτι μέσα μου που ακόμη ζητά να ακουστεί. Αν όμως το δεις ως εχθρό,
Θα μπεις πάλι στον φαύλο κύκλο της αντίστασης. Θα θυμώσεις, θα αμυνθείς, θα απομακρυνθείς και το τραύμα θα ριζώσει πιο βαθιά. Αν όμως σταθείς για λίγο και ρωτήσεις με περιέργεια τι μου δείχνει αυτό, τότε η ίδια η πληγή γίνεται δάσκαλος. Δεν υπάρχει θεραπεία χωρίς συνειδητό βλέμμα μέσα στον πόνο, γιατί αυτό που σε ενεργοποιεί σου δείχνει με ακρίβεια το σημείο που ακόμα πονάς. Η σκανδάλη λοιπόν δεν είναι καταδίκη. Είναι ευκαιρία. Είναι το χέρι του παλιού σου εαυτού που σου λέει «Εδώ μέσα χρειάζεται φως». Αλλά για να ρίξεις φως μέσα στις πληγές σου πρέπει να μάθεις να σιωπάς και να ακούς εκείνη τη φωνή που σε κρίνει, όχι για να την πολεμήσεις, αλλά για να την καταλάβεις. Μέσα μας υπάρχει μια φωνή που μιλά ασταμάτητα, σε κρίνει, σε συγκρίνει, σου θυμίζει όλα όσα έκανες λάθος. Σε μικραίνει όταν πας να σταθείς όρθιος, σε γεμίζει ντροπή όταν πας να πιστέψεις σε σένα. Κι όμως αυτή η φωνή δεν είναι εχθρός σου. Είναι, όπως λέει ο Γκαμπόρ Ματέ, ένας ηλίθιος φίλος. Ένας φίλος που δεν έμαθε ποτέ ότι μεγάλωσες. Γεννήθηκε όταν ήσουν παιδί. Όταν ένιωθες φόβο και δεν υπήρχε κανείς να σε παρηγορήσει, όταν σε μάλωναν και νόμιζες ότι δεν αξίζεις, όταν προσπαθούσες απλώς να καταλάβεις γιατί η αγάπη έμοιαζε τόσο δύσκολη, τότε μέσα σου γεννήθηκε αυτή η φωνή για να σε προστατεύσει, να σε προειδοποιεί «Μην τολμήσεις, θα πληγωθείς ξανά», να σε κρατά χαμηλά γιατί εκεί νόμιζε ότι θα είσαι ασφαλής και όντως κάποτε σε προστάτεψε. Αλλά σήμερα αυτή η φωνή δεν ξέρει ότι επιβίωσες, δεν έχει καταλάβει ότι είσαι ενήλικας πια. Συνεχίζει να σου μιλά σαν να είσαι 7 χρονών, μην κάνεις λάθος. Δεν είσαι αρκετός. Αν τους δείξεις ποιος είσαι, θα σε απορρίψουν. Όμως εσύ μπορείς να την ακούσεις διαφορετικά, να της πεις «σε ευχαριστώ», γιατί κάθε φορά που εμφανίζεται δεν έρχεται να σε καταστρέψει. Έρχεται να σου θυμίσει πόσο πολύ ήθελες να αγαπηθείς. Η φωνή δεν χρειάζεται να σωπάσει. Χρειάζεται απλώς να μάθει πως δεν έχει πια τον έλεγχο. Και όταν τη δεις με συμπόνια, κάτι αλλάζει. Η εσωτερική κριτική μετατρέπεται σε εσωτερικό διάλογο. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη σιωπηλή συμφιλίωση με τον εαυτό, γεννιέται κάτι νέο. Η περιέργεια χωρίς κρίση. Η ικανότητα να ρωτάς, όχι γιατί είμαι έτσι, αλλά τι έχω ακόμα να μάθω από αυτό. Ας μιλήσουμε λοιπόν για τη συμπόνια της περιέργειας. Όταν κάτι μέσα μας ξυπνά, ένας θυμός, μία λύπη, ένα παράπονο, το πρώτο που κάνουμε είναι να ρωτήσουμε γιατί μου συμβαίνει αυτό. Μα αυτή δεν είναι ερώτηση, είναι κατηγορία. Κρύβει μέσα της την πεποίθηση ότι κάτι πάει στραβά, ότι δεν θα έπρεπε να πονάμε, ότι η δυσκολία είναι ένδειξη αποτυχίας. Κι έτσι, αντί να μάθουμε από το βίωμα, παλεύουμε να το καταπνίξουμε. Ο Ματέ προτείνει κάτι ριζικά διαφορετικό, να μετατρέψουμε τον εσωτερικό μας διάλογο από επίθεση σε περιέργεια. Όχι γιατί πονάω, αλλά τι προσπαθεί αυτός ο πόνος να μου δείξει. Όχι γιατί θυμώνω, αλλά τι δεν έχω ακόμα θεραπεύσει μέσα μου. Η συμπόνια της περιέργειας δεν είναι θεωρία, είναι πράξη. Είναι η στιγμή που πάβεις να αντιμετωπίζεις τον εαυτό σου σαν αντίπαλο και αρχίζεις να τον κοιτάς σαν παιδί που θέλει να του μιλήσουν απαλά. Αν σταθείς έτσι απέναντι στον πόνο σου, θα δεις πως κάθε συναίσθημα κουβαλάει μια αλήθεια που δεν βρήκε ποτέ λέξεις. Ο θυμός σου ίσως να είναι η φωνή που δεν άκουσαν, η θλίψη σου, η αγάπη που δεν δόθηκε ποτέ. Κάθε συναίσθημα είναι μια γέφυρα προς το κέντρο σου, όχι ένας τείχος. Όταν μαθαίνεις να ρωτάς χωρίς να κρίνεις, γίνεσαι ο ίδιος ο θεραπευτής του εαυτού σου. Γιατί η συνειδητότητα δεν χρειάζεται απαντήσεις. Χρειάζεται χώρο. Χώρο για να υπάρξεις χωρίς φόβο, χωρίς ενοχή, χωρίς βιασύνη. Και σε αυτόν τον χώρο κάτι μαλακώνει. Ο εσωτερικός θόρυβος αρχίζει να χαμηλώνει και στη θέση του αναδύεται κάτι πιο ήσυχο,
η αποδοχή, αλλά η αποδοχή δεν σημαίνει παθητικότητα. Σημαίνει να επιστρέψεις στο σώμα σου, εκεί όπου κατοικεί όλη η μνήμη και όλη η θεραπεία. Ας κατέβουμε λοιπόν στο σώμα, εκεί όπου η ψυχή θυμάται. Υπάρχουν τραύματα που δεν εκφράστηκαν ποτέ με λόγια και γι' αυτό το σώμα τα ανέλαβε να τα θυμάται. Ένα σφίξιμο στο στομάχι, μια πίεση στο στήθος, ένας κόμπος στο λαιμό είναι ο τρόπος του σώματος να φωνάζει αυτό που κάποτε δεν επιτρεπόταν να υποθεί. Το σώμα δεν ψεύδεται. Όταν το μυαλό προσπαθεί να πει «είμαι καλά», το σώμα απαντά με άγχος, κόπος, πονοκεφάλους, αϊπνία. Γιατί η αλήθεια, ακόμη κι αν την αρνηθείς, βρίσκει πάντα τρόπο να εκφραστεί μέσα από το σώμα. Ο Γκαμπόρ Ματέ λέει πως όταν το στόμα σωπαίνει, το σώμα μιλά. Και αυτή είναι η πιο ακριβής περιγραφή της σωματοποιημένης ψυχής. Η θεραπεία λοιπόν δεν είναι μόνο νοητική διαδικασία, είναι επιστροφή στην αίσθηση. Δεν μπορείς να γιατρέψεις ένα τραύμα που δεν έχεις νιώσει. Μπορείς όμως να του επιτρέψεις να περάσει μέσα από εσένα, να αναπνεύσεις εκεί όπου άλλοτε κρατούσες την ανάσα, να χαλαρώσεις εκεί όπου μάθαινες να σφίγγεσαι. Οι σωματικές προσεγγίσεις της θεραπείας, όπως η Somatic Experiencing, η Sensory Motor Psychotherapy ή το EMDR, μας θυμίζουν ότι η μνήμη του τραύματος δεν κατοικεί μόνο στο μυαλό, αλλά σε κάθε κύτταρο που έμαθε να επιβιώνει. Όταν αρχίζεις να παρατηρείς το σώμα χωρίς φόβο, τότε αρχίζεις να παρατηρείς και τον εαυτό σου χωρίς κρίση. Η αποδοχή του σώματος δεν είναι απλώς αυτοφροντίδα, είναι πράξη βαθιάς συγχώρεσης. Είναι ο τρόπος να πεις στο σώμα σου «Δεν χρειάζεται πια να με προστατεύεις από το παρελθόν». Και όταν το σώμα αρχίζει να χαλαρώνει, κάτι πιο βαθύ αφυπνίζεται μέσα σου. Η επίγνωση πως η θεραπεία δεν συμβαίνει ποτέ μόνο για εσένα. Συμβαίνει μέσα στη σύνδεση, μέσα στην κοινότητα, μέσα στο μαζί. Ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε για να θεραπεύεται μόνος. Η ύπαρξή μας είναι υφασμένη από σχέσεις. Είμαστε φτιαγμένοι να συνδεόμαστε, να καθρεφτιζόμαστε ο ένας στον άλλον, να μαθαίνουμε ποιοι είμαστε μέσα από την επαφή. Κι όμως ο σύγχρονος κόσμος μας έπεισε ότι η αυτοίαση είναι ατομική υπόθεση, ότι η ευαλωτότητα είναι αδυναμία, ότι πρέπει να σταθούμε δυνατοί, δηλαδή απομονωμένοι. Ο Γκαμπόρ Ματέ λέει πως είμαστε πλάσματα που εξελίχθηκαν μέσα στη σύνδεση. Όταν αποκόβεσαι από τους άλλους, αποκόβεσαι και από τον εαυτό σου. Η απομόνωση, όσο συνηθισμένη κι αν έγινε, είναι αφύσικη για την ψυχή. Κι έτσι, όσο περισσότερο ανεξάρτητοι προσπαθούμε να γίνουμε, τόσο περισσότερο βαθαίνει η αίσθηση του κενού. Η θεραπεία δεν ανθίζει στη σιωπή της απομόνωσης, αλλά στην παρουσία κάποιου που μπορεί να σταθεί δίπλα σου χωρίς να σε διορθώσει, να σε ακούσει χωρίς να σε κρίνει, να σου θυμίσει ότι ο πόνος σου δεν σε κάνει λιγότερο ανθρώπινο, σε κάνει πιο αληθινό. Γιατί ο άνθρωπος δεν θεραπεύεται μέσα από τη συμβουλή, θεραπεύεται μέσα από την κατανόηση. Κάθε φορά που κάποιος σε ακούει πραγματικά, το τραύμα σου συρρυκνώνεται λίγο. Κάθε φορά που δείχνεις την αλήθεια σου χωρίς ντροπή, η ντροπή χάνει τη δύναμή της. Η σύνδεση είναι το αντίθετο του τραύματος, γιατί το τραύμα γεννήθηκε μέσα στη μοναξιά. Δεν χρειάζεται να είσαι δυνατός για να θεραπευτείς. Χρειάζεται να είσαι ανοιχτός, γιατί η δύναμη δεν είναι να κρατάς τον πόνο σου κρυφό, είναι να τον αφήνεις να σε ενώσει με όσους νιώθουν το ίδιο. Και όταν μάθεις να συνδέεσαι ξανά, καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι πια εκείνο το παιδί που ζητά αγάπη. Είσαι ο ενήλικος που μπορεί να τη δώσει. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά να αγαπάς, όχι τους άλλους, αλλά τον εαυτό σου? Η αυτοαγάπη δεν είναι συναίσθημα, είναι πράξη επίγνωσης. Δεν σημαίνει να επενείς τον εαυτό σου μπροστά στον καθρέφτη, αλλά να μην τον εγκαταλείπεις όταν πονά. Να μένεις μαζί του, όπως θα έμενες με έναν άνθρωπο που αγαπάς αληθινά, όχι επειδή είναι τέλειος, αλλά επειδή είναι δικός σου.
Πόσες φορές όταν αποτυγχάνεις ή πληγώνεσαι γίνεσαι ο πιο σκληρός σου κριτής. Αυτή η εσωτερική βία είναι το αντίθετο της αγάπης. Η αυτοαγάπη αρχίζει όταν επιτρέπεις στον εαυτό σου να είναι ανθρώπινος. Να μην ξέρει, να φοβάται, να πέφτει, να πενθεί, να είναι ατελής κι όμως άξιος. Ο Γκαμπόρ Ματέ λέει πως το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να δώσεις στο παιδί σου είναι η δική σου γαλήνη. Το ίδιο ισχύει και για τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να αγαπήσεις τον εαυτό σου αν δεν έχεις μάθει να ησυχάζεις μέσα του. Η αληθινή αυτοαγάπη είναι σιωπηλή. Δεν χρειάζεται αποδείξεις, ούτε θόρυβο. Είναι η εσωτερική γνώση ότι αξίζεις, ακόμη και όταν κανείς δεν το επιβεβαιώνει. Η αποδοχή είναι μια μορφή επανάστασης σε έναν κόσμο που σε μαθαίνει να διορθώνεσαι συνεχώς. Να γίνεσαι καλύτερος, πιο παραγωγικός, πιο αρκετός. Μα η ψυχή δεν θέλει να τη διορθώσεις, θέλει να τη θυμηθείς. Κάθε στιγμή που σταματάς να προσπαθείς να αλλάξεις τον εαυτό σου, είναι μια στιγμή που τον αγαπάς. Και όταν αρχίσεις να αγαπάς έτσι, χωρίς όρους, χωρίς προσπάθεια, χωρίς κριτική, τότε η ζωή σταματά να μοιάζει με μάχη και αρχίζει να μοιάζει με επιστροφή στο σπίτι, γιατί η αυτοαγάπη δεν τελειώνει μέσα σου, απλώνεται προς τα έξω. Όταν θεραπεύεις εσένα, θεραπεύεις και τον κόσμο που αγγίζεις και εκεί αρχίζει το τελευταίο στάδιο του ταξιδιού, η μεταμόρφωση της αγάπης σε επίγνωση. Υπάρχει μια ερώτηση που όλοι κάνουμε όταν πονάμε, γιατί μου συμβαίνει αυτό? Μα αυτή δεν είναι ερώτηση, είναι κατηγορία. Κρύβει μέσα της την πίστη ότι δεν θα έπρεπε να πονάς, ότι κάτι πάει στραβά με εσένα, ότι η ζωή σε τιμωρεί άδικα. Και όσο ρωτάς έτσι, παραμένεις παγιδευμένος στην αντίσταση. Ο Γκαμπόρ Ματέ προτείνει κάτι απλό, αλλά επαναστατικό. Να αλλάξεις το γιατί σε τι. Όχι γιατί πονάω, αλλά τι προσπαθεί αυτός ο πόνος να μου δείξει. Όχι γιατί μου κάνει trigger αυτό, αλλά τι φυλάω ακόμα μέσα μου που δεν έχω θεραπεύσει. Αυτή η μικρή αλλαγή στη διατύπωση ανοίγει μια τεράστια πόρτα από την αμυντική στάση στη συμπονετική περιέργεια. Σκέψου το έτσι. Αν σου πω γιατί έκανες αυτό, πώς νιώθεις? Αμέσως φύγεσαι, αμήνεσαι, ντρέπεσαι. Μα αν σου πω αναρωτιέμαι τι σε οδήγησε σε αυτό, κάτι αλλάζει. Η ερώτηση σε καλεί να σκεφτείς, όχι να δικαιολογηθείς. Σε προσκαλεί στη συνειδητότητα, όχι στην ενοχή. Κάθε φορά που νιώθεις πως ξανά έπεσες στο ίδιο μοτίβο, μην ρωτήσεις γιατί δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Ρώτα, τι μέρος μου χρειάζεται ακόμα φροντίδα. Κάθε φορά που κάποιος σε πληγώνει, μην ρωτήσεις γιατί μου το κάνει αυτό. Ρώτα, ποιο παλιό τραύμα ξύπνησε μέσα μου? Η διαφορά είναι καθοριστική. Το γιατί σε κάνει θύμα, το τι σε κάνει ερευνητή, το γιατί σε κλειδώνει στο παρελθόν, το τι σε ανοίγει στο παρόν, το γιατί ψάχνει ένοχο, το τι ψάχνει νόημα. Και όταν αρχίσεις να ρωτάς με αυτόν τον τρόπο, κάτι μαγικό συμβαίνει. Ο πόνος πάβει να είναι εχθρός και γίνεται δάσκαλος. Κάθε trigger γίνεται ένα μήνυμα που λέει «Εδώ υπάρχει κάτι ανεπούλωτο». Κάθε θυμός, κάθε λύπη, κάθε φόβος δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά πρόσκληση σε βαθύτερη κατανόηση. Η θεραπεία δεν είναι γραμμική. Δεν σημαίνει ότι κάποια μέρα θα σταματήσεις να πονάς για πάντα. Σημαίνει ότι κάθε φορά που ο πόνος επιστρέφει, έχεις μια νέα ευκαιρία να τον δεις διαφορετικά, όχι ως αποτυχία, αλλά ως στρώμα που ξετυλίγεται. Η ψυχή δεν κινείται ευθεία, κινείται σε σπήρες. Και κάθε φορά που ξαναγυρνάς στον ίδιο πόνο, δεν πας πίσω, πας πιο βαθιά. Η ερώτηση «Τι μου δείχνει αυτό» είναι ο χάρτης της επιστροφής σου. Είναι ο τρόπος να μετατρέψεις κάθε δυσκολία σε διδασκαλία, κάθε πληγή σε πύλη, κάθε στιγμή αδυναμίας σε στιγμή αφύπνισης. Δεν χρειάζεται να έχεις όλες τις απαντήσεις. Αρκεί να έχεις την τόλμη να ρωτήσεις, με απαλότητα, με περιέργεια, με συμπόνια. Γιατί στο τέλος η θεραπεία δεν είναι να βρεις τι πήγε λάθος, είναι να ανακαλύψεις
τι προσπαθεί να γίνει σωστό μέσα σου. Κάθε πόνος είναι μία πύλη. Δεν έρχεται για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σε μεταμορφώσει. Η ζωή δεν ενδιαφέρεται να σε κρατήσει άνετο. Ενδιαφέρεται να σε κρατήσει αληθινό. Και ο πόνος είναι το εργαλείο της αλήθειας, εκείνο που γκρεμίζει τις ψευδαισθήσεις, μέχρι να θυμηθείς ποιος πραγματικά είσαι. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τον πόνο όχι σαν εχθρό, αλλά σαν αγγελιοφόρο, κάτι βαθιά μέσα σου αλλάζει κατεύθυνση. Δεν τον πολεμάς πια, τον ακούς. Δεν αντιστέκεσαι, παρατηρείς. Και τότε αυτό που κάποτε σε διέλυε γίνεται εκείνο που σε ξυπνά. Ο Γκαμπόρ Ματέ μιλά για τη στιγμή όπου η συνείδηση παίρνει τη θέση του φόβου. Όταν το «γιατί μου συμβαίνει αυτό» μετατρέπεται σε «τι έχει να μου διδάξει αυτό». Είναι η στιγμή που ο άνθρωπος πάβει να είναι θύμα του παρελθόντος του και γίνεται παρατηρητής του. Όχι ψυχρός, αλλά συμπονετικός. Γιατί η επίγνωση χωρίς συμπόνια είναι απλώς ανάλυση. Η επίγνωση με συμπόνια είναι θεραπεία. Η μεταμόρφωση δεν είναι κάτι που κάνεις, είναι κάτι που επιτρέπεις. Συμβαίνει όταν σταματήσεις να προσπαθείς να γίνεις κάποιος άλλος. Όταν επιτρέψεις στην ψυχή σου να ξεκουραστεί μέσα στην αλήθεια της. Όταν καταλάβεις ότι δεν χρειάζεται να θεραπευτείς για να αξίζεις, αρκεί να υπάρξεις με πλήρη επίγνωση του ποιος είσαι. Κι έτσι σιγά σιγά η πληγή πάβει να είναι πληγή. Γίνεται άνοιγμα και από αυτό το άνοιγμα περνά το φως της κατανόησης, της αγάπης, της επιστροφής. Η μεταμόρφωση είναι ο κύκλος που κλείνει και ξανανοίγει. Κάθε φορά που νομίζεις ότι γύρισες στο σκοτάδι, απλώς επιστρέφεις σε ένα βαθύτερο στρώμα φωτός. Η ψυχή δεν κινείται ευθεία, κινείται σε σπήρες. Και κάθε φορά που επαναλαμβάνεις τον ίδιο πόνο, δεν ξαναγυρίζεις πίσω, βυθίζεσαι πιο βαθιά μέσα στην κατανόηση. Δεν είσαι πια το παιδί που ψάχνει σωτηρία. Είσαι ο ενήλικος που μπορεί να κρατήσει το παιδί αυτό στην αγκαλιά του και να του πει «Τώρα είσαι ασφαλές. Τώρα είμαι εγώ εδώ». Αυτό είναι η θεραπεία. Η συμφιλίωση ανάμεσα σε αυτό που υπήρξες και σε αυτό που είσαι. Και τότε η ζωή δεν είναι πια μια σειρά από πληγές προς διόρθωση, αλλά ένα ταξίδι επιστροφής προς το ολόκληρο. Δεν υπάρχει τέλος της θεραπείας, γιατί η θεραπεία είναι η ίδια η ζωή. Κάθε μέρα που παρατηρείς αντί να αντιστέκεσαι, κάθε στιγμή που επιλέγεις την καλοσύνη αντί της ενοχής, είναι μια μικρή πράξη φώτισης. Η συνείδηση δεν φωνάζει, ψιθυρίζει. Ψιθυρίζει μέσα στη σιωπή, μέσα στην ανάσα, μέσα στην απλή παρουσία. Εκεί όπου δεν χρειάζεται να εξηγείς τίποτα. Εκεί όπου η ψυχή και το σώμα συμφιλιώνονται. Εκεί όπου ο πόνος πάβει να έχει νόημα γιατί έχει πια ολοκληρωθεί. Και κάπου εκεί, μέσα στην ησυχία, καταλαβαίνεις ότι η ζωή δεν σου ζητούσε ποτέ να είσαι τέλειος. Σου ζητούσε απλώς να είσαι παρόν. Η θεραπεία δεν είναι να αλλάξεις ποιος είσαι, είναι να θυμηθείς ποιος ήσουν πριν αρχίσεις να κρύβεσαι, να επιστρέψεις στην απλότητα, στη ζεστασιά, στη μαλακή φωνή μέσα σου που ψιθυρίζει «Είμαι εδώ». Κλείσε τα μάτια σου, πάρε μια βαθιά ανάσα και αφέσου. Δεν έχεις πια να φτάσεις κάπου, είσαι ήδη εκεί, μέσα σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.